Ο Ελ Καρδιόλα που ήταν τώρα. Σε βαράνε κάπου από εκεί ρε φίλε, δεν ξέρω. Πάμε να πάμε κανένα πουλόδρομο. Έλα ρε μαλάκα, πού είναι ο Πούσης ρε μαλάκα. Στην κυρία θα είναι, κοίτα να δεις. Έχεις παγώ. Ναι, ναι. Ωραία, πούστε. Μπράβο. Μπράβο. Πού είναι ρε μαλάκα. Στακ! Στακ φίλε, ναι. Το δες. Το δικός του λογικά κάπου εκεί. Με βγάζει επιτόπου. Ω, να τους πέφτει το δικός του, πέφτει το δικός του μπροστά. Τον είδες? Ναι, ναι. Τι έκανα, έλουσα. Όχι, όχι, το έχεις, μπορείς. Άστο ρε μαλάκα. Να σε κανίσω. Να τους εκεί. Πήγαινε loadout, πήγαινε loadout. Ή πήγαινε πάρε όπλα. Ωραίος, ωραίος. Να τους από κάτω είναι. Ρεζάρι εκεί. Ρεζάρι. Όχι! Όχι ρε πες. Down, 2 άτομα, εγώ με το precision. Κι άλλο ένα, θέλω εγώ. Μ' αφήνει. Βγαίνω. Έμπα, έμπα. Πρέπει να έχει ένα εδώ πέρα στην άλλη. Precision, προσοχή. Όχι κάμω, το σπίτι του τίνω. Για να ρίξει το airstrike. Το στο νου σου. Σηκώνομαι. Ήρθανε. Πάλι πρόλαβε και το ρίχνει. Θα το τανκάρουμε λίγο. Πήγε μέσα μας. Σοφάω. Φύγε, έχω τσέλ, φύγε! Δεξιά, προσοχή. Δεξιά, εσύ λέμε να έρθει. Άντως. Τέλος. Τέλος ρε βαλάκα. Ναι ρε πουτάνα. Τέλος ρε πουτάνα. Πήρατε. Ναι. Σούπερ.